Νομίζω ότι έχει αρκετό κρύο σήμερα, οπότε έβαλα αυτή την καινούργια μπλούζα που πήρα για να με κρατάει ζεστή. Θες μελομακάρονο? Πάρε ένα. Γεια σας παιδιά! Καλημέρα! Πάω, εντάξει.
βρέχει έξω και αυτό μέσα σε μισή ώρα θα έχει πέσει. Καλά Χριστούγεννα! Όχι, όπως ξέρει, όπως ξέρει. Είπα πλάκα. Χρόνια πολλά! Πολλά! Wow! Nice! Wow! Εντάξει, δεν πρέπει. Όντω στη μέση. Εντάξει. Μέσα, μέσα.
Καλά, πέρα μαγειρεύω τώρα και έχω γίνει όλο το κιολάδι. Ευχαριστώ. Και το από πάνω θα το βάλουμε από μέσα. Γιατί? Το μη δεν έχουμε. Τέλειο. Καίγεται. Και μετά ξέρω πώς είναι. 10 λεπτά. Υπόθεση. Νομίζω έχει γίνει και αυτό. Το ρίχνω. Ναι, είναι πιο λίγα τα κάστανα. Μου είχα φύγει.
Τον ήξερε. Και τι θα τα κάνει η κοπέλα μου, ναι. Γιο. Πριν 2 μέρες είχα κάνει αυτή τη σάλτσα για μακαρόνια, αλλά δεν την έχουμε χρησιμοποιήσει, οπότε θα τη βάλω μέσα στον αρακά. Επίσης αυτή η σάλτσα έχει και μανιτάρια. Νομίζω θα του πάρει. Θα προσθέσω και λιάκι ντομάτα στο τρίφτη. Ούτε κάτι άλλο τώρα είναι. Άλλη κάτι. Τι? Ούτε κάτι κανένα. Άλλη κάτι. Ωραία είναι έτσι. Και το πέρα έχει. Φτάνει, αυτό είναι πολύ καλό. Όχι, φτάνει. Λοιπόν,
πάντα να είναι σώρο. Δεν τα λένε αυτά στις συνταγές. Τα μικρά μανιταράκια. Θα τα τσιγαρίσω μέχρι να φύγει η υγρασία. Θα τις ψήσω για 20 λεπτά με μισή ώρα πριν φάμε και για τώρα θα τις βάλω στο ψυγείο. Πολύ ωραίες.
τυρί πού είναι, πού το έβαλε? Το πήγες κάτω. Φόραγε αυτά τα κολλητά, τα παντελόνια που... Χοντρέ, έχεις παχύνει. Έλα μου, έλα εδώ. Τι έκανε, κοιμάσαι. Σας αρέσει? Wow. Το πιστεύω, είναι τέλεια.
Χρόνια πολλά.